Τι κατάλαβα πριν. Πώς πάει? Τι έγινε Γιώργος, κάτι παίρνουμε στην κάμερα που θα πω. Τι λέει, είσαι καλά? Καλά, ωραία. Τι κάνεις, τι πράγμα σου λέει. Ναι, ακόμα στο τηλέφωνο. Είσαι συναντιό μας. Και εγώ από εκεί που έτσι. Τι λέει? Καλά μου, Πέταξε. Τώρα σκοτώ, όχι. Αφού είχε να πετάξει ως χειρότερο, τόσο ώρα καθάρισμα. Voy a formar para whisky ελεύθερος ότι αναπληρωτής. Είναι μαθητής καρδιά φασιστής. Βλέπω ακόμα ένα ρεφτάκι. Ένα συγκλώνει το αλγορίθμο το ρόλο. Είναι άσπρο από την καπέλα τώρα. Στην πόρτα. Αυτό ήταν ψηλό ρε, πρέπει να είναι της συγκοινωνίας αυτό ρε Γιώργο. Ναι, άμα στην καπέλα ξεκινήσεις το πάνω, μπροστά με και άλλο. Πρώτο πολύ της καπέλας και ανεβαίνεις κάπου θα το δεις. Πορεία νότια. Αυτό ήταν ψηλά, αυτό ήταν από το αντιβατικό ρε, ήταν μεγάλο. Ψηλά. Το έσβησε τώρα ο Γιώργος, όχι. Δεν τους σβήνει ρε, στροφές κόβει τώρα θα σβήσει καθώς. Για να δούμε, θα μπει. Μακριά πάει. Ξέρει. Αυτός ξέρει Γιώργο, νάτος. Γιώργη, κλείς το σχέδιο μου. Πώς έγινε Διονύση, Τι έγινε, τι κάνεις? Καλά. Ωραία, εσύ. Ναι, χαρούλα. Έρθω πάνω. Πού πήγες? Πλαταμόνα. Έχει τίποτα? Πάμε και εμείς και μια βόλτα Πλαταμόνα. Μόνο. Τι βόλτα μαλάκα τώρα μπλέξουμε το... Αν είναι το τέτοιο Μαλάκα. Και άνθρωπο τότε και να σπάσει το όπαλο πάνω και μία μέσα από τέτοιο Πλαταμόνα, κάνουμε πάνω και να κάνουμε τα και τρία τάσεις πρώτα. όντως αυτό θα είναι αναγκαστικό σφάτ. Τι λέει κάψιμο με τα Γιώργο? Με 1000. Πέταξε και αυτό. Με 1000 ρε Ζόρτι. Το Όσκαρ κύριο 37 είναι στο έδαφος. Δεξί και έφτασε. Τρεις ώρες. Καλά είσαι, πώς πάμε? Καλά, πώς είναι μορφές, τι κάνεις? Ωραία, Καλά, ωραία, εσείς.